Είναι των αίων της ελιαυτού Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτόν ειρηνικών και σωτήριων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πάσον μόνο Θεός η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν και ήλιος Ιουλές που δεν έχεις αμαρτίες ημών και ερέησον ημάς για να καηλά παρακείμων μοχήμων και κλασσάς που αλάκανουν σε λουάν μας Αγίου Χαλάπου Αγίπναρου Κουρκουδούς αλλά άλλα κουλαουάνιν που ηλαδά φρύτα Κύριος Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους σε τη Ιερία εξουσία θέμενος και την ζωή ημών εις κύρα σου διακρατών και πάπουσον ημών δεωμένους σου ότι ευσύμα ημέρα ταύτη επί τη εισόδου ημών εις τον αίον εν εαυτόν της Χριστότητός σου και ευλόγησον τους άρτους τούτους τους προσφέρουμένους εις δόξαν συν και η τιμήν της Αγίας του Αγίου Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας επίβλεψον μεγαλόδωρα εξία ουρανού Αγίου σου και κατάψουν εφ' εμάς τους τα δώρατα αυτά ευαρεστήσαντας το εξ αυτών μεταλαμβάνοντας ασουρανίου σου δωρεάς ότι επί εσύ ελπίκαμεν το ζώδι Θεό εις τους αιώνας ευλόγησον